Όπα. Ναι, καλά είδες. Η Magic Photo Booth ανέβηκε σε πλοίο και φεύγει για νησί. Αυτή τη φορά ταξιδέψαμε στη Σκόπελο για έναν υπέροχο γάμο γεμάτο χαμόγελα, ενέργεια και εκλεκτούς καλεσμένους. Σε αυτό το γάμο έχουμε φέρει δύο από τα αγαπημένα μας photo booth. Το 360 Glow Photo Booth, ένα πολύγωνο booth που καταγράφει την κάθε μας κίνηση με φως και στυλ. Και το Mirror Beauty, τον στρογγυλό καθρέφτη που συνδυάζει τεχνολογία και κομψότητα, προσφέροντας στους καλεσμένους μια εμπειρία φωτογράφησης πραγματικά ξεχωριστή. Στόχος μας είναι πάντα ο ίδιος, να χαρίσουμε διασκέδαση, δημιουργικότητα και αναμνήσεις που μένουν. Να δώσουμε τη δυνατότητα σε κάθε καλεσμένο να φύγει με κάτι δικό του, μια φωτογραφία, ένα βίντεο, ένα χαμόγελο που θα θυμάται για καιρό. Θέλεις να κάνεις και εσύ το event σου να ξεχωρίζει? Επέλεξε Magic Photo Booth και οι στιγμές σίγουρα θα είναι μαγικές.